Γεια σας. Είμαστε Ελλάδα ή Βόρειο Ισραήλ? Ελλάδα ή Βόρειο Ισραήλ? Αυτή είναι η ερώτηση που έχω θέσει στη σημερινή δημοσκόπηση αυτής της εκπομπής. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να δω τι θα ψηφίσει ο κόσμος και φυσικά με ενδιαφέρει πάρα πολύ τι θα γράψει ο κόσμος κάτω από το βίντεο όταν θα τελειώσει αυτή η εκπομπή. Φυσικά υπενθυμίζω πάντα ότι οι σχόλια μπορούν να γράψουν μέλη και συνδρομητές του καναλιού αυτού. Αυτό που με εντυπωσιάζει τα τελευταία χρόνια με τους κατοίκους αυτής της χώρας, γιατί θα έπρεπε ως κάτοικοι να χαρακτηρίζουν και όχι ως γνήσιοι Έλληνες, είναι το πείσμα που δείχνουν σχετικά με τους πολιτικούς τους, ότι οι πολιτικοί τους είναι αυτοί που τους απογοητεύουν και πολύ σωστά το κάνουν, να ξέρετε, συμφωνώ μαζί σας, μαζί σας, πολύ καλά κάνουν και υποστηρίζουν αυτό το πράγμα, αλλά μου κάνει κάτι άλλο εντύπωση, ότι την ίδια στιγμή που συνεχίζουν να ψηφίζουν τους ίδιους πολιτικούς, την ίδια ακριβώς στιγμή καταλαβαίνουν και αντιλαμβάνονται ότι θα συνεχιστεί αυτό ακριβώς το πράγμα στην Ελλάδα. Οι ίδιοι αυτοί οι πολιτικοί θα συνεχίσουν να δίνουν αναφορά σε συγκεκριμένα, μέχρι και σήμερα ακόμα, κέντρα εξουσίας, τα οποία συγκεκριμένα κέντρα εξουσίας προφανώς και έχουν άριστες σχέσεις με το Ισραήλ. Οπότε για να δω λίγο τι θα ψηφίσει ο κόσμος. Είμαστε Ελλάδα ή Βόρειο Ισραήλ και πώς θα μπορέσει κάποιος να το αιτιολογήσει αυτό? Βόρειο Ισραήλ ή Ελλάδα? Για μένα, αν κάποιος με ρωτήσει με αρκετά έτσι σοβαρό ύφος και τόνο, τι πιστεύεις θετικέ, τι είμαστε? Είμαστε Ελλάδα ή είμαστε Βόρειο Ισραήλ? Εγώ θα απαντήσω ότι αυτό που απάντησα βασικά και στον αδερφό μου χθες, ότι όχι απλά πιστεύω ότι είμαστε το Βόρειο Ισραήλ, πολλές φορές μου μπαίνει και το μικρόβιο να σκεφτώ μήπως είμαστε το δεύτερο Ισραήλ. Λόγω θρησκείας, καθαρά λόγω θρησκείας και λόγω νοοτροπίας. Κατ' επέκταση λόγω νοοτροπίας. Η θρησκεία δημιουργεί νοοτροπίες. Η θρησκεία δημιουργεί νοοτροπίες. Έτσι. Κατ' επέκταση λοιπόν μπορούμε να εκάσουμε και να υποθέσουμε ότι ναι, είμαστε το Βόρειο Ισραήλ. Στον αδερφό μου όμως έθεσα το εξής. Μήπως όχι απλά μόνο δεν είμαστε το Βόρειο Ισραήλ, μήπως όμως είμαστε το δεύτερο Ισραήλ? Και εκεί ακριβώς ήταν που έπαψα για μια φάση, σταμάτησα και λέω όπα, είχε συνέχεια. Μήπως είμαστε το πρώτο Ισραήλ εμείς, που δημιουργήθηκε το 1821, και το δεύτερο Ισραήλ είναι αυτό το οποίο δημιουργήθηκε το 1946? Μήπως για αυτόν τον λόγο, να υπενθυμίσω φυσικά σε όλους να κάνετε like, subscribe στο κανάλι, follow me όπου θέλετε, στο Facebook, στο TikTok, εγγραφή φυσικά στο κανάλι και κοινοποίηση αυτό το βίντεο, να δω τι έχει να μου πει ο κόσμος, τι καινούριο έχει να μου πει, γιατί επαναλαμβάνω υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος στην Ελλάδα ο οποίος παραπονιέται για τα κακώς κείμενα, ας το πούμε έτσι, αυτής της χώρας, αλλά δεν έχει πιστεί ακόμα να αλλάξει γνώμη ούτε για τους πολιτικούς του, ούτε για τη θρησκεία του. Οπότε θα ήθελα να πω και κάτι σαν Γιάννης στους αγαπητούς μου συνέλληνες. Όσο δεν θα αλλάξετε θρησκεία, δεν θα αλλάξετε νοοτροπία. Και όσο δεν θα αλλάζετε νοοτροπία, δεν θα αλλάξετε και πολιτική. Δεν θα αλλάξετε πολιτική, θα παραμείνετε το ίδιο φτωχοί. Θα παραμείνετε το ίδιο μίζεροι και θα συνεχίσει αυτή η ατέρμονη και η πολύ μεγάλη διαιώνιση αυτού του προβλήματος που αντιμετωπίζουν αυτοί οι κάτοικοι αυτής της χώρας. Εντάξει. Και πραγματικά επαναλαμβάνω αυτό που λέει και η Ηλιάνα, ότι τη Θεσσαλονίκη τη λένε μικρή Ιερουσαλήμ και μάλιστα προσπαθούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια, να ξέρετε, την Ελλάδα να την κάνουν ένα είδος δεύτερο Ισραήλ. Αλλά επαναλαμβάνω, μήπως όλα αυτά που έγιναν και με τους Τούρκους το 1821, αυτή η λεγόμενη απελευθέρωση της Ελλάδας, είχε ως στόχο και ως σκοπό από τις δυτικές δυνάμεις φυσικά, έτσι, συν τη φιλική εταιρεία, είχε ως στόχο την δημιουργία ενός πρώιμου πρώτου Ισραήλ, το οποίο φυσικά θα ήταν η βάση για να δημιουργηθεί αργότερα το δεύτερο Ισραήλ, το οποίο και έγινε
το 1946. Φυσικά με άλλους όρους, με σιωνιστικούς όρους, με εντελώς διαφορετική πολιτική, διαφορετική νοοτροπία, αλλά με εντυπωσιάζει το γεγονός ότι πάρα πολλοί κόσμος πιστεύει και περιμένει ότι θα αλλάξει κάτι σε αυτή τη χώρα επειδή αλλάζουν τα επώνυμα των πολιτικών που ψηφίζει. Να σας πληροφορήσω λοιπόν για άλλη μια φορά, καλησπέρα, είμαι ο θετικός. Να σας πληροφορήσω λοιπόν για άλλη μια φορά ότι όσο και να αλλάξουν τα ονόματα των πολιτικών σε βάθος χρόνου δεν θα αλλάξει κάτι. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Όσο και να αλλάζουν τα ονόματα των πολιτικών ή αν θέλετε τα μικρά, γιατί πολλές φορές έχουμε το ίδιο επώνυμο με διαφορετικά μικρά ονόματα, είτε Ανδρέας είτε Κώστας είτε δεν έχει καμία σημασία, Κυριάκος, Κωνσταντίνος και ούτω καθεξής. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι ο κόσμος στην Ελλάδα μπορεί να το καταλάβει αυτό το πράγμα. Μπορεί να το εμπεδώσει ο μέσος Έλληνας ότι ρε αδερφέ περιμένεις να αλλάξει το πολιτικό το σύστημα χωρίς να έχεις αλλάξει καν το θρησκευτικό σου σύστημα, χωρίς να έχεις αλλάξει καν το πιο βασικό απ' όλα, την διαίρεση του κράτους από την εκκλησία. Αυτά τα δύο δεν θα έπρεπε να πηγαίνουν μαζί, δεν πηγαίνουν μαζί σε καμία καλώς εννοούμενη και ευνοούμενη χώρα της Ευρώπης και η Ελλάδα συνεχίζει να είναι η μοναδική κουκίδα πάνω στον πλανήτη, έτσι, ειδικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που φτωχοποιείται συνεχώς. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, και θα ήθελα όλοι να κάνετε κοινοποίηση, είναι ότι έβλεπα το βίντεο του γνωστού πλέον οικονομολόγου από τη Σιγκαπούρη, του καθηγητή Κοσμά Μαρινάκη, ο οποίος έδειξε ένα πάρα πολύ όμορφο σχεδιάγραμμα, βασικά έδειξε πάρα πολλά όμορφα σχεδιαγράμματα, 10 για την ακρίβεια, και η Ελλάδα φιγουράρει και στα 10 ως η πιο άθλια, η πιο φτωχή, η πιο οπισθοδρομική, και έτσι είναι. Χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλιστα αυτό που με εντυπωσίασε ακόμα πιο πολύ, κάτω από τις 10 φτωχότερες, και προσέξτε λίγο αυτό, 10 φτωχότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επαναλαμβάνω, έδειξε ο Κοσμάς ο Μαρινάκης κάτι απίστευτο, ότι ακόμα και οι χώρες, οι λεγόμενες 10 φτωχότερες χώρες, να τις χαρακτηρίσουμε έτσι, 10 φτωχότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι άλλοι ούτε καν, έτσι, δεν το συζητάμε καν να φτάσουμε με τις άλλες χώρες. Καλησπέρα και σε όλους τους φίλους του live chat, καλησπέρα και στον Δημήτρη τον Πολιανίδη, ο οποίος έχει γράψει ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο. Δημήτρη μου, καλησπέρα, έχω καρφιτσώσει να ξέρεις το σχόλιο σου πάνω. Και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ότι εκτός από το ότι είμαστε φυσικά οικονομικά αναλφάβητοι και δεν ξέρουμε τίποτα, και εγώ ακόμα, δεν λέω ψέματα, έτσι, έχει ιδιαίτερη σημασία το γεγονός ότι ακόμα και οι πιο φτωχοί, ακόμα και οι Βούλγαροι, έτσι, ακόμα και οι Ούγγροι, ακόμα και οι Σλοβάκοι, ακόμα και χώρες οι οποίες παραδοσιακά τις θεωρούσαμε φτωχότερες και αν θέλετε και ανατολικό μπλοκ, σήμερα οι οικονομίες αυτών των κρατών καλπάζουν. Πρόσφατα πήγα Βουδαπέστη, πριν 2 χρόνια πήγα Μπρατισλάβα και είδα ότι εκεί αυτοί οι άνθρωποι έχουν ξεφύγει τόσο πολύ, επενδύουν τόσο πολύ, είτε στη μεταποίηση, είτε μεταφορές, είτε εκεί που πρέπει να επενδύσουν, που κάτι που δεν το κάνουμε εμείς. Καθόλου. Να μην πω καν φυσικά για τον τουρισμό, έτσι. Άστο. Λοιπόν, μέχρι στιγμής σκεφτείτε, έχουν ψηφίσει 29 άτομα. Το 72% για λόγους γνωστούς ψηφίζει ότι είμαστε το Βόρειο Ισραήλ και το 28% λέει ότι είμαστε η Ελλάδα. Αυτοί που ψηφίζουν, καλησπέρα και στον Μπάλα τον Δημήτρη από το Χέρτεν και σε όλους τους φίλους, επαναλαμβάνω και πάλι, αυτοί που ψηφίζουν ότι πιστεύουν ότι είμαστε η Ελλάδα, και δεν το λέω, πραγματικά δεν το λέω με τόνο κόντρας, θα ήθελα να μου γράψουν γιατί πιστεύουν ότι είμαστε Ελλάδα. Γιατί εγώ πιστεύω
ότι αυτά που βλέπουμε στις οικοδομές, στην αρχιτεκτονική, στην κουλτούρα, στον πολιτισμό τριγύρω μας, μου δείχνουν πιο πολύ και μου μοιάζουν πιο πολύ για Ισραηλινά παρά για ελληνικά. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, πηγαίνω στη Βιέννη και βρίσκω εκατοντάδες αν όχι χιλιάδες νεοκλασικά κτίρια τα οποία στηρίζονται στην έννοια της αρμονίας, της ομορφιάς, της αρχιτεκτονικής της αρχαίας Ελλάδας. Και έρχομαι εδώ και συναντάω αυτά που ο φίλος μου ο Μπράνκο στην Βιέννη χαρακτήρισε ως Tito-Gebäude για τους φίλους της Γερμανίας. Tito-Gebäude είναι τα κτίρια τα οποία είναι αυτά τα τετράγωνα, τα κακά σχήμα, τα οποία δεν έχουν καμία απολύτως αισθητική, καμία απολύτως φιλοσοφία και καμία απολύτως αίσθηση του κάλους, της αρμονίας και της ομορφιάς. Άρα λοιπόν, πώς γίνεται κάποιοι σημερινοί Έλληνες αυτού του τόπου να πιστεύουν ότι είναι κάτοικοι της Ελλάδας? Εγώ πιστεύω ότι είμαστε κάτοικοι, το επαναλαμβάνω, του Βόρειου Ισραήλ. Και δεν ξέρω αν το έχουν καταλάβει οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί ή όχι. Θα το πω πάρα πολύ απλά. Όσο θα συνεχίζουν να είναι κάποιοι, βασικά να στηρίζουν κάποιοι την Ορθοδοξία, τόσο κάποιονών οι τσέπες θα φουσκώνουν και θα μεγαλώνουν. Αυτοί που τους στηρίζουν θα τρώνε και αυτοί από κάτι, από κάνα ψηλό, αλλά τα χρήματα αυτά, να ξέρετε, δεν πηγαίνουν και δεν θα πηγαίνουν ποτέ ούτε σε επενδύσεις, ούτε σε μεταφορές, ούτε στην παιδεία, ούτε στον αθλητισμό, ούτε πουθενά, και θα συνεχίσουμε να έχουμε αυτά τα χαλιά που έχουμε. Γιατί υπάρχει ένα σαράκι μέσα σε όλο αυτό το σύστημα που εμείς αποκαλούμε Ορθοδοξία, το οποίο για λόγους που θα πάρει ώρες ολόκληρες αν το αναλύσουμε, καλησπέρα και στην Ισπανία, στον Άλεξ, αυτό το πράγμα λοιπόν δημιουργεί συγκεκριμένη νοσηρότητα. Ωραία. Και για να απαντήσω και στον φίλο τον Ελίας που γράφει ότι το Ισραήλ έχει δικαίωμα στην αυτοάμυνα, η αυτοάμυνα πρέπει να διαρκέσει όσο και η επίθεση. Αν η επίθεση κράτησε στη Γάζα μία μέρα, δύο μέρες έπρεπε να κρατήσουν και τα τύπινα, Ελίας. Εντάξει. 2 μέρες. Όχι μήνες και χρόνια. Εντάξει. Αυτό λοιπόν που αποκαλούμε Ελλάδα για μένα είναι ένα ψέμα. Δεν υπάρχει Ελλάδα. Ελλάδα θα μπορούσαμε να εικάσουμε, να πούμε ότι υπάρχει αν αρχίζαμε και βλέπαμε τους χριστιανούς πρώτον να χτίζουν με παρόμοιο τρόπο όπως οι αρχαίοι Έλληνες τις εκκλησίες τους. Δεύτερον, αν θα έφτιαχναν αγάλματα της θρησκείας τους, να πούνε ότι να ρίξουμε λίγο λάδι και να πλησιάσουμε προς την Ελλάδα, να ρίξουμε λίγο νερό στο κρασί μας, λίγο λάδι, πώς μου ήρθε, λίγο νερό στο κρασί μας, αδερφέ, ή στην καλύτερη περίπτωση να επιτρέψουν και στους ανθρώπους οι οποίοι πλέον εκδηλώνονται ως ελληνικό κίνημα, γιατί υπάρχει πάρα πολύ έντονο, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, υπάρχει πλέον στην Ελλάδα πάρα πολύ έντονο το κίνημα της ελληνοποίησης, back to the base, back to the roots, εντάξει, επιστροφή στις βάσεις μας, επιστροφή στις ρίζες μας, επιστρέφουμε δηλαδή σε αυτό που ήμασταν. Πάρα πολύ. Άρα κάτι πρέπει να γίνει. Θα πρέπει να γίνει μια διασταύρωση, μια συμφιλίωση, μια προσπάθεια να έρθουν πιο κοντά. Όλα αυτά. Λέω εγώ τώρα. Δεν ξέρω βέβαια αν θα μπορούσε να γίνει αυτό ή να εφαρμοστεί στην πράξη από κάποια πολύ φωτεινά άτομα, αλλά επειδή η Ελλάδα δεν διαθέτει αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, έτσι, αυτά τα φωτεινά άτομα, δεν τα διαθέτει και δεν υπάρχει θέληση,
Δεν υπάρχει καμία θέληση από την πλευρά κυβέρνησης ή εκκλησίας να υπάρξει κάποια προσέγγιση προς το ελληνικό. Δηλαδή μας λένε ουσιαστικά ότι η Ελλάδα ξεκινάει περίπου, να μην λέω τώρα, από την εποχή που πέφτει η Τρία. Άντε λίγο πιο πριν. Όλες οι υπόλοιπες οι φάσεις της προϊστορίας, δεν το συζητάμε καν έτσι, νεολιθικοί οικισμοί, εποχή του Χαλκού και όλα αυτά, δεν τους ενδιαφέρουν. Τους ενδιαφέρουν πάνω κάτω από τη στιγμή που πέφτει η πένα και συγγράφονται τα ομηρικά έπι και μετά. 800 και μετά. Αυτό τους νοιάζει. Ένα ωραίο παράρτημα είμαστε λοιπόν, όπως γράφει και ένας φίλος. Ένα ωραίο παράρτημα. Και επαναλαμβάνω ότι όσοι από τους χριστιανούς πιστεύουν ότι θα αλλάξει αυτό το πράγμα, δεν θα αλλάξει ποτέ. Και όσες φορές πήγε να αλλάξει, να ξέρετε, είχαμε πόλεμο, είχαμε εξορίες, τόσο σε νησιά, όσο και σε τρίτες χώρες. Είχαμε μικρές αντικές καταστροφές και όπως ακριβώς μου είπε και μια πολύ σεβαστή καθηγήτρια, η μεγάλη ιδέα δεν ήταν μεγάλη ιδέα. Ήταν μικρή ιδέα. Ήταν κακή ιδέα. Γιατί ήταν η μεγάλη ιδέα μικρή ιδέα και κακή ιδέα? Γιατί οι Έλληνες εκείνης της εποχής στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και μετέπειτα που μετονομάστηκε Τουρκία, ήλεγχαν τα πάντα. Οι προγονείς μου, πολλοί προγονείς σας, Πόντιοι, Μικρασιάτες, Καπαδόκες, από διάφορες άλλες φυλές φυσικά, Κάρες, Λέλεγες, απόγονοι, έτσι. Ελέγχανε τα πάντα. Τα πάντα. Δεν υπήρχε ουσιαστικός λόγος πολέμου, απελευθέρωσης σε εισαγωγικά, κανενός τμήματος της Τουρκίας. Γιατί το ήλεγχαν οι Έλληνες. Ρωτήστε κάποιον να σας πει. Δεν υπήρχε ανάγκη ανάκτησης των εδαφών, γενοκτονίας των Τούρκων, όταν ήδη οι Έλληνες τα είχαν όλα. Και αργότερα γενοκτόνησαν φυσικά και αυτοί εμάς. Εντάξει, αυτό έγινε. Αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν τα λέει κανένας φυσικά, έτσι. Κανείς δεν θέλει να πει ότι πρώτοι οι Έλληνες έκαναν γενοκτονία όσο έκαναν την επέλαση στην Τουρκία και μετά και αυτοί έκαναν αντίπεινα στους Έλληνες. Δυστυχώς αυτή είναι όμως η ιστορία. Και επαναλαμβάνω, ποια μεγάλη ιδέα? Τη στιγμή που η μεγάλη ιδέα ήδη, προσέξτε το αυτό, η μεγάλη ιδέα ήταν ήδη σε εφαρμογή πριν τον Βενιζέλο. Οι Έλληνες της πόλης, προφανώς Έλληνες τέκτονες, μασόνοι της πόλης, προφανώς και ήλεγχαν τα πάντα. Και σε συνεργασία με τους Τούρκους συναδέλφους τους, είχαν ήδη προβεί στις αναγκαίες συμφωνίες ποιος θα ελέγχει τι. Έλαντε όμως μετά που το Βόρειο Ισραήλ, αυτό εδώ, το κρατάκι αυτό, αποφάσισε ότι δεν έπρεπε να είναι έτσι τα πράγματα και έπρεπε οι έχοντες τα πράγματα και την εξουσία εδώ, έπρεπε να μεταφέρουν την ισχύ τους και στα παράλια της Μικράς Ασίας και να τα πάρουν όλα. Όλα, και από τους Τούρκους και από τους Έλληνες που ήμασταν εκεί. Και από τους Τούρκους και από τους Έλληνες. Κανείς δεν ξέρει. Το μόνο σίγουρο είναι ότι απέτυχαν παταγωδώς και στη συνέχεια φτάσαμε να έχουμε την γενοκτονία των Ποντίων και της Μικράς Ασίας. Αυτό έγινε. Αυτές είναι αλήθειες σφοδρές που δεν τις λέει κανείς σε αυτή τη χώρα. Με έχουν μπανάρει. Εσείς όμως, όσοι από εσάς αντέχετε ακόμα να με ακούτε, κάντε like, κοινοποιήστε, όχι στα προφίλ σας στο Facebook, κοινοποιούμε πάντα face to face. Κοινοποιούμε δηλαδή πάντα πρόσωπο με πρόσωπο. Κοινοποιούμε σε ανθρώπους μέσω WhatsApp, μέσω Messenger, μέσω Viber. Δεν κοινοποιούμε στον τοίχο μας στο Facebook, γιατί Facebook και YouTube είναι σε πόλεμο και δεν υπάρχει κανένας απόλυτος λόγος, γιατί αυτές οι κοινοποίησεις δεν έχουν αποτέλεσμα. Εντάξει.
Οπότε θα περιμένετε, φίλοι μου, πάρα πολύ. Πάρα πολλά χρόνια θα περιμένετε να αλλάξει κάτι στην οικονομία αυτού του τόπου, αν πρώτα δεν αλλάξει η ιδεολογία μας. Η εκπομπή θα μείνει ανοιχτή για κάμποσες ημέρες και λογικά την επόμενη Δευτέρα θα κλειδώσει. Οπότε ακόμα έχετε αρκετό διάστημα να την παρακολουθήσετε, περίπου 9 με 10 ημέρες. Στείλτε την όπου εσείς κρίνετε απαραίτητο, όπου εσείς πιστεύετε ότι θα υπάρξουν αυτιά που θέλουν να ακούσουν την αλήθεια. Τους χαιρετισμούς μου στη Γερμανία, τον Καναδά, την Αμερική, την Αυστραλία και φυσικά στην Κύπρο και σε όλους τους Έλληνες απανταχώ όπου και αν με βλέπετε, φυσικά και στους 52 νομούς της Ελλάδας. Φιλιά σε όλους, χαιρετίσματα και εύχομαι καλά μυαλά. Γεια σας.